Gameboxers, τι μου κάνετε, πώς είσαστε? Ευτυχώς που βρήκα λίγο την ευκαιρία να ξεκινήσω ένα νέο επεισόδιο. Είμαι πάρα πολύ τυχερός, ξεκινάμε. Συνεχίζουμε από το οποίο βρισκόμαστε. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε και ένα ωραίο boss fight. Τον κύριο σκοτώσαμε. Βέβαια δεν σκοτώσαμε εμείς. Ο άλλος τον σκότωσε. Του πήρε και τις δυνάμεις του βέβαια. Βέβαια εγώ κατά τη διάρκεια που παίζουμε θα πίνω και λίγο. Βασικά αυτό είναι βυσσινάδα. Μην αγχώνεστε, ούτε κρασάκι είναι, δεν θα μεθύσουμε κιόλας. Ο κύριος από ό,τι φαίνεται ζαλίστηκε πάρα πολύ. Πήρε όλες τις δυνάμεις αυτού του τέρατος. Δεν ξέρουμε ακόμα τι θέλει να κάνει. Αλλά από ό,τι φαίνεται είναι πάρα πολύ δυνατός ο Μελίκ. Λοιπόν, συνεχίζουμε από εδώ πέρα το οποίο βρισκόμασταν στο προηγούμενο επεισόδιο. Το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Το Prince of Persia μου αρέσει πάρα πολύ. Πήγαμε. Το Prince of Persia πάντοτε μ' άρεσε. Από Super Nintendo ξεκίνησα. Τώρα, εντάξει. Το περάσαμε. Αυτά τώρα πως περνάνε. Πάνε και αυτά. Πολύ εύκολα τα περνάμε. Πάρα πολύ εύκολα τα περνάμε. Αυτό φαίνεται δύσκολο. Κι όμως πανεύκολο. Πολλές παγίδες. Εδώ μας τύπησε λίγο. Οπ! Πάμε λίγο στο Guardian of Temp του νερού. Θα μας δώσει νέες δυνάμεις. The seal is gone, and something's happened to Malik. He killed that Ifrit and... Your brother did not kill Ratash. Ratash has killed your brother. What? Για κάτω μου λίγο πιο για να καταλάβω. It is not what you saw, but it is what happened. A jinn will not be killed by any ordinary sword. This is why I warned you not to fight Ratash. His power has simply found another body. Σοπάρε. Your brother. Before long, Ratash will control him. No, that cannot be true. It is the truth. You don't know Malik. He's stronger than you realize. He will fight that thing, and he will win. Even if that is true, your brother must still die. Σοπάρε. Why? If you're going to say this is some kind of punishment... Of course not. Think. Your brother's half of the seal is destroyed. How will you stop the army now? I'll make another seal. Tell me how. Those spells have been lost. The sorcerers who made it are long dead. There is only one way to stop what you have unleashed. You must go to Rekem, the city of the Jinn. There you will find a sword. With it you will kill Ratash. When his power is broken, the army's power will be broken as well. Kill Ratash? You mean kill Malik? I won't do that. Do you care for this land? Malik's people, your own life? If you do not stop the army, it will all be gone. I am not heartless. I understand that it will be difficult. But it must be done. There has to be another way. You must take charge in your brother's place. You must save those who can still be saved. This is what it is to be a leader. Μας δώσει και δυνάμεις. The entrance to Rekem is near King Solomon's tomb. Look for the Solomon's tomb. The tower. You will find the stairs to the city underneath. Οκ, φύγαμε. Κάτι μας έδωσε τώρα η κυρία. Θα βρούμε. Λοιπόν, από εδώ πέρα βγήκαμε. Άρα πάμε από εδώ πέρα. Τι λέει εδώ? Α, παιδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή στην ουσία από ό,τι φαίνεται δεν θα πηγαίνουμε από τα πλάγια από τους τοίχους, απλά θα πηδάμε. Μπράβο. Τέλειο, μ' αρέσει πάρα πολύ. Για άλλη μία. Κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Τώρα. Τέλειο, τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ.
πηδάμε. Τώρα. Και πηδάμε. Γινόμαστε κάτι το υπερφυσικό. Φανταστικό. Κάτι βρήκαμε. Θα τη βρούμε τη λύση. Πολλά ακροβατικά. Για να πάμε εκεί πάνω, The Terrans. Τελικά αυτό το παλάτι πάρα πολλά δωμάτια έχει. Τεράστιο είναι. Πάει και αυτό. Φανταστικό. Για πάμε μια εδώ. Μάλιστα. Έλα, όχι ρε, θα κλείσει. Την άλλη μεριά. Έκλεισε. Δεν προλάβα, πάμε άλλη μια. Γύρνα. Μπράβο. Τέλειο. Απέναντι. Καλά, ο άνθρωπος δεν παίζεται. Πάει και αυτοί οι εχθροί. Πάμε εδώ. Αυτή είναι πιο επικίνδυνη. Πάει κι αυτός. Πάει κι αυτός. Πάει κι αυτός. Πάμε από εδώ πέρα. Καλά, δεν παίζω με ο άνθρωπος. Τα έχω μάθει. Όλα καλά. Φτάσαμε. Για γύρνα τώρα. Πάμε από εδώ. Α, πίσω. Τράβα μία πίσω. Α, κάτω πάμε. Πού πάμε τώρα παιχνίδι? Α, πάμε εδώ. Στην ουσία από ό,τι κατάλαβα πρέπει να σκαρφαλώσουμε κυκλικά αυτόν τον πύργο. Από ό,τι φαίνεται είναι δύσκολος. Αλλά καταφέρουμε, δεν είναι τίποτα. Ξεκινάμε. Την άλλη μεριά. Όχι. Πάνω. Ω ρε φίλε, ίσα πιάστη.
Όχι. Ευτυχώς που έχω τα Sand of Style μαζί. Για πήγαινε μία πίσω, να το καταλάβω λίγο. Κάτσε, πάω εκεί. Α, κατάλαβα. Έλα γρήγορα. Ανέβω πάνω. Δεν παίζεσαι ρε φίλε, δεν παίζεσαι. Κάπου φτάσαμε. Λυσινάδα. Να πάω και λίγο γλύκισμα. Φαίνεται επικίνδυνο. Τους έχω ξανανικήσει, αυτούς ήταν μόνο ένας. Αμάν. Τώρα έχω πιο πολλές δυνάμεις. Έλα λίγο ακόμα θέλει. Τουλάχιστον να σφάω μόνο τον έναν. Εντάξει, ας πάω μόνο τον έναν και τον άλλον. Εντάξει, τώρα μια χαρά, χαλαρά. Δεν πεθαίνουν και γρήγορα. Να κάνω λίγο τα upgrades μου. Κάτσε, θα κάνω αυτό εδώ πέρα. Ωραίος. Και αυτός, ένας έχει μείνει. Ένα λεπτό. Γίτσας μου. Συνεχίζουμε. Κατέβα. Τώρα πρέπει να περιμένω. Ωραίος. Ανεβαίνει εκεί πάνω. Όχι ρε. Δεν το πιάσε. Όχι, κατάλαβα, εντάξει. Καλύτερα να σπάω εκεί πέρα, ας αφήσω το μυστήριο. Ανέβα μία, μπράβο. Λάθος, δικό μου, εγώ φταίω. Απέναντι έπρεπε να πάω. Έλα ρε. Τι τραβάς και εσύ ρε φίλε. Έλα γρήγορα. Κάτι ακούω. Καλώς τα παιδιά. Είπα δεν είναι δύσκολο, να το κάνουμε κι αυτό. Πανεύκολο.
Τώρα. Πάει και αυτός. Συνεχίζουμε. Τώρα. Ωραίος. Τώρα. Πού πάει αυτό? Α, εδώ. Τώρα. Ωραίος. Τώρα. Κάπου φτάσαμε. Είναι αυτό, μάγισσα. Κι άλλος μάγος. Πάει κι αυτή, πανεύκολη ήταν. Έλα, ανέβα γρήγορα και μου τελειώνουν. Ανέβα ρε! Και μου τελειώνουν τα τέτοια, τα μαγικά. Όχι ρε! Γιατί αυτό? Εδώ το είχα, ορίστε. Ανέβα. Την άλλη μεριά. Στην ουσία πρέπει να φτάσουμε στο Σόλομον Στούμπ, στο σαρκοφάγο του Σόλομον. Θα να σπάσω και αυτά εδώ πέρα. Ρατάς. Πάει για αυτή. These gardens are one of the wonders of Persia. A wilderness in the midst of rooftop gardens. They're even more beautiful than I remember. Τελικά αυτό το παλάτι είναι τεράστιο. Κάτι έγινε, κάποιον βρήκαμε. A sandstorm. Sandstorm. That's probably just a coincidence. Αυτή η νέα ειδικότητα μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτι έπρεπε να έχει εκεί πέρα, εγώ βιάστηκα, συγγνώμη. Έλα παιχνίδι, δώσε μου ένα στοιχείο. Θα τα πάρω αυτά εδώ. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Πάλι βιάστηκα, πρέπει να πάω πιο μέσα. Τώρα. Γι' αυτό. Κατέβα. Έλα ρε παιδιά, γιατί βιάζομαι τόσο πολύ? Τώρα. Μπράβο ρε φίλε, πιάστηκε. Και καταλαβαίνει Χριστό. Πάμε λίγο δεξιά. Κι άλλο παλεύει ο κύριος. Και φαίνεται και δυνατός.
Δεν ακούει Χριστό τίποτα. I've seen that attack before. I hope he can hold out against that thing. Κάτσε να δω που πάμε τώρα. Οκ. Είναι δύσκολο. Έχουμε ένα γαλματάκι εδώ πέρα. Where did he go? Ξαφανίστηκε. Ελαπίδα. Όχι, τι ήταν αυτό? Αυτή η καριόλα εκεί ήτανε. Και πρέπει να πάμε, πού να πάμε? Εκεί, πού? Εκεί πέρα, οκ, θα πάμε. Όχι τώρα, τώρα. Κατάλαβα τι πρέπει να κάνω. Όχι, πήγαινε πίσω, πήγαινε πίσω. Τώρα. Έλα, τώρα. Έλα ρε. Καλά, πήγαινε με λίγο πίσω. Είναι μέχρι να βρω το ρυθμό. Τώρα. Πού πάω τώρα παιχνίδι? Να είναι μεριά. Όπο το μπουρδέλο. Τώρα. Θα κάνω λίγο ένα upgrade. Το έκανα. Μάλιστα, σε πάει κατευθείαν, Ρε, παιχνίδι. Ρε, παιχνίδι, τι θα γίνει τώρα? Για πάμε λίγο πίσω. Εδώ, κάτσε εδώ. Εγώ είμαι ο βλάκας γιατί πρέπει να πάω τρέχοντας. Είδάει, το πιάσε ρε. Όπο, κατά τύχη. Όχι πίσω. Ρε, τρελοκομείο. Μπροστά. Μπράβο. Όχι εκεί βρε. Όχι ρε. Ανέβα. Κοίτα με λίγο. Γίνα. Μπροστά. Μπράβο. Τώρα και... Ωραίος. Όποιος βιάζεται σκοτάφτει. Το ξέρουμε αυτό.
τώρα. Κάπου φτάσαμε. Πώς λέγεται αυτό το δωμάτιο? Δεν μας λέει. Πάει για αυτό. Από ό,τι φαίνεται έχουν πιο πολλές δυνάμεις τώρα, λόγω των upgrades που κάναμε. Απέναντι, απέναντι. Άρπατη. Λοιπόν, πάμε πάνω τώρα. Έλα ρε. Πήγαμε. Δεν έχουμε και αρκετό χρόνο. Άμα μου την κάτσεις θα καιστούμε άσχημα. Ωραίος. Κάτι έχει από εδώ πέρα, δεν έχει τίποτα. Οκ, κατάλληλα. Όπα! Το πάνω μου είσαι ρε. Ανέβα. Αμέσως θα πάρεις. Τι να γίνει, θα σου πω εγώ. Οκ, πρώτα τους μάγους. Πάει ο μάγος ο πρώτος. Πάει και αυτός. Και άλλος μάγος. Άρα πάει και αυτή. Και άλλος μάγος. Πάει και αυτός. Πάει και αυτός. Κάνω τα upgrades. Κάνω αυτό, το έκανα. Πού πάμε τώρα παιχνίδι? Εκεί πάμε. Έλα γρήγορα, ανέβα, ανέβα, ανέβα ρε. Το λαβαίνω στο τσάκ. Αν βιαστεί λίγο ο κύριος, θα καταφέραμε. Κάπου φτάσαμε. The Aqueduct.
Μαλίκ. Πίσω να έχω χρόνο. Αν τα καταφέρω. Έλα, είδα, μπράβο. Απέναντι. Πάμε πάνω. Επίτες πήγα από εκεί. Μπορώ να ανέβω. Ωραίος. Έλα από εδώ, χειρέ, μη στρέφεις από εδώ. Πάει κι αυτός. Αν προλάβουμε. Όπο, κι άλλο έχει. Αν προλάβουμε, κι άλλο έχει. Δεν γίνεται ρε παιδιά, είναι πάρα πολλά. Αν και κατάλαβα θα κάνω. Όχι, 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 όχι. Κοίτα απέναντι, κοίτα απέναντι. Κοίτα απέναντι, μπράβο. Όχι, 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 είναι από εδώ. Ανέβα πάνω. Πού πάω, από εκεί πάνω πάω, το είδα τώρα. Είναι ωραία, είναι ωραία. Μπράβο. Malik. Έχει γίνει πάρα πολύ δυνατός ο κύριος. Δεν καταλαβαίνει Χριστό Τέξερ που πάει τώρα αυτός. Βόλτες κάνει στο κάστρο του εδώ πέρα. Τώρα. Όχι, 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 φύγε από εκεί. Τώρα. Κάπου φτάσαμε. Τι είναι αυτά τώρα? Πουλιά είναι? Από τα κολόπουλα. Πρέπει να πηδάω πάνω στα πουλιά τώρα. Να το να πάλι. Έχει γίνει πάρα πολύ δυνατός. Πάρα πολύ δυνατός.
Μαζεύει ψυχές από ό,τι φαίνεται. Αυτός είναι που νικήσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Ω, πως έγινε. Malik, you must fight it. Don't let it control you. Εμείς τώρα στην ουσία πρέπει να νικήσουμε τον Μελίκ. Πρώτα τους μάγους. Και εμείς έχουμε υπερφυσικές δυνάμεις. Για κάτσε λίγο να χρησιμοποιήσω την άλλη δύναμη που έχω. Α, δεν τη χρησιμοποιώ εδώ πέρα, Και ο τελευταίος. Και τα κολόπουλα. Πήγαμε. Έλα ρε. Αφού το πάτσα το. Μάλιστα. Κατάλαβα. Μπράβο. Αμάν φίλε. Αυτά είναι δύσκολα που μου κάνεις. Έλα. Γι' αυτό λέγεται και Prince of Persia. Να κάνεις και τα ακροβατικά σου εδώ. Κάτσε, εγώ πότε πηδάω τώρα. Πηδάω όταν βγάλει ένα τέτοιο, Τώρα. Α, και πιάνομαι εκεί πάνω, κατάλαβα. Τώρα. Εγώ τώρα που πάω. Δεν μου λες που πάω ρε παιχνίδι. Είναι δύσκολο. Για πάμε. Να το πάλι. Βιάζομαι. Πώς ανεβαίνω πάνω. Όχι, Ναι, πάνω πρέπει να ανεβαίνω. Πάμε. Δεν ανεβαίνω πάνω. Για κάτσε εδώ. Εγώ θα πηδήξω μία απέναντι. Τώρα. Πού πάω τώρα παιχνίδι? Κατάλαβα. Πάω στα πλάγια, στάτε. Τώρα. Το είδα. Κατεβαίνω. Καλά φίλε. Το πράγμα έχει αρχίσει και αγριεύει πάρα πολύ. Έλα γρήγορα, πήδα ρε.
Την ουσία από εδώ και πέρα καταλαβαίνεις πίσω Πέρσια. Πάει κι αυτός. Α, καμό. Από εδώ και πέρα θα έχουμε τέτοια σκαπανεβάσματα. Για πάμε από εδώ. Πού πάω τώρα? Από εδώ πάω. Είδα βρε. Είδα. Τι έγινε, γιατί μου το έκανε αυτό? Έχει πέσει τα γραφικά πάλι. Στην ουσία από ό,τι φαίνεται το παιχνίδι ζεσταίνεται που και που και δεν αντέχει άλλο. Γιατί ρε φίλε, γιατί βιάζομαι? Έλα ρε, έχω πατήσει το RB. Είπα κι εγώ. Απ' τα πλάγια. Βλέπεις κοτσάνες που κάνω? Πάει κι αυτός. Πήγαμε. Σαν final boss το βλέπω εδώ πέρα. Σόλομο Στουπ. Φτάσαμε στο Σόλομο Στουπ. Και θα πολεμάω. Ωραία, το πολεμάω, τον νικάω, κλείνω το επεισόδιο. Τώρα εμείς στην ουσία πολεμάμε το φίλο μας, Παλεβούκα τι κάνει τώρα ο κύριος? Ωρε φίλε, αυτή ήταν γερή. Ανάθεμα για να καταλαβαίνω. Δεν έχω και δυνάμεις. Στην ουσία κατάλαβα να κρυφτώ από πίσω. Ελάτε παιδιά, ελάτε. Ωραία φίλε, κάνω δυνάμεις. Φαίνεται δύσκολος. Δεν πάει να βαρά, θα σου σκάσω μία τώρα εδώ.
this happen? Έγινε. Τι λέει μωρέ? Κινέζικα μιλάει. Malik, listen to me. Εντάξει, άλλες 2 γραμμές έχει. Αραμούσκα. Για ελάτε από εδώ πέρα παιδιά να γεμίσουμε δυνάμεις, δεν είμαι καθόλου δυνάμεις. Don't let that creature control you. Δώστα, όπα, φίλε, ηρέμησε. Ω, πέφτουμε. Α, δεν καταλαβαίνει Χριστό πίσω Πέρσια. That strength is not human. Λίγο ακόμα έχει, το τελειώνουμε. Να γεμίσουμε δυνάμεις. Το σημερινό επεισόδιο μου άρεσε πάρα πολύ, έχω να πω την αλήθεια. Λίγο ακόμα έχει. Ανεβαίνει πάλι, να κάνει τα τρελά του. Χαμάν και δεν έχει. Το σπάσα κι άλλο ρε. Δεν ξέρω τι έχουμε απογίνει. Μακάρι να ζούμε. Razia was right. I couldn't save him. This must be the entrance to the Jinn City. Για κάτσε, έχει τίποτα πίσω. Εδώ είναι ο τόμπος. Ο Σόλομον Στούμπ. Από ό,τι φαίνεται ο φίλος μας κάτι έπαθε ή πέθανε. Κάτι έπαθε τέλος πάντων. Για κάτσε να το συνεχίσουμε λίγο. Λίγο ακόμα θα συνεχίσω. Ωραία, κάτσε να ανέβουμε αυτό μία. Εύκολο φαίνεται. Πάμε πάλι μία. Εγώ φταίω.
είδα απέναντι. Μάλιστα, θέλει συγχρονισμό. Γιατί βιάζομαι. Άμα άλλη μία. Θα το βρω, πού θα πάει. Θα το βγάλω, δεν είναι τίποτα. Τέλος πάντων, εγώ θα το κλείσω εδώ το επεισόδιό μου. Το είδαμε αυτό, λοιπόν. Game Boxers. Το πίσω πέσα, λοιπόν, το σημερινό επεισόδιο μου άρεσε πάρα πολύ. Κάναμε πάρα πολλά, βρήκαμε νέο ability, προσπαθούσαμε να σώσουμε το φίλο μας. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει ακόμα. Αν και ήταν ένα final boss το οποίο πολεμήσαμε, δεν ξέρουμε αν πέθανε. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε Game Boxers. Γεια σας και καλή συνέχεια.